Καλησπέρα, Μπάμπης. Θα παίξουμε σήμερα Hive MC, Hide and Seek και ό,τι άλλο προκύψει. Είμαι με το Σωτήρη. Δεν ξέρω αν με τον ακούτε, γιατί πήρα ακουστικά. Anyway, Σωτήρη, σε περιμένω στο Hide and Seek. Σωτήρη, γιατί δεν είσαι στο Hide and Seek? Οκ, είμαστε σε λάθος σερβερ. Οκ, δεν το σχολιάζω. Μπαίνω στο Hide and Seek που θα παίξω. Οκ. Κάποιο που να έχει άτομα, σας παρακαλώ. Όχι. Μπράβο. Έχει hotel. /V3. Εγώ θέλω hotel γιατί είμαι καλύτερα στο hotel. Και μου αρέσει το hotel γενικώς. Καλά, εντάξει. Άμα να περιμένω κάτι χρόνια, αφού είμαι μόνος μου, βγω έξω. Σε τέτοιο ποιο σερβερ είσαι? Have MC. Καλά, όπου θέλουμε θα μπούμε. Όχι, δεν πάμε spacecraft γιατί το συχαίνω με το spacecraft. Και η IP δεν πρόκειται να είναι στο description, κυρίες και κύριοι. Εγώ προσωπικά δεν θα μπω σε άλλο σερβερ εκτός από το δικό μου. Από αυτό. Όχι, δεν μπαίνω. Όχι! Παίξε, δεν με ενδιαφέρει. Στην καραψακλάνα μου, να σου πω την αλήθεια. Οκ. Περιμένουμε. Το άλλο στο άλλο μάλλον. Οκ, no. Why? Σ' αρέσει. Οκ, περιμένουμε. Τι έγραψα? Όχι. Όχι. Μαζί ήμασταν. Καλά, εγώ ξέρεις τι είμαι? Είμαι φίλα. Εσύ τι είσαι? Χαχα, loser. Είσαι βιβλιοθήκη. Εγώ είμαι φίλα. Για να έχω όταν έχω φίλο, μπορώ να κρυφτώ παντού. Μωρέ, μπαίνεις, αλλά εγώ το έχω πληρώσει. Δηλαδή, σου δίνει tokens όταν νικάς. Και εγώ... Εγώ προσωπικά ανέβηκα σε ένα δέντρο. Και δεν μπορούν να με πιάσουν γιατί προσωπικά, όσο γνωρίζω, οι seekers δεν μπορούν να ανεβούν πάνω στο δέντρο. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε νόντους.
Γράφω One ESC Seekers say lol. Είναι 3 Seekers και εμείς είμαστε 11 Hiders. Θα τους νικήσουμε. Γράψε LOL έτσι για να τους μάθουμε. Στο ίδιο παιχνίδι είμαστε. Τελικά είμαστε στον ίδιο σερβερ. Απλώς μάλλον δεν μπορούμε να βρεθούμε γιατί είμαστε Έλληνες. Ελληνάρες forever. Βλάκα, εγώ έχω κάτσει πάνω σε ένα δέντρο και οι οποίοι hiders δεν μπορούμε, οι seekers δεν μπορούν να με βρούνε. Δεν σου κάνε τέτοιο. Βλάκα, τους τρολάρουμε. Νιέτ. Ρε, εγώ είμαι πάνω σε ένα δέντρο. Επειδή σου δίνει κάποια blocks. Και με glitch ανέβηκα επάνω στο δέντρο. Εντάξει, οκ. Και τώρα δεν μπορούν να ανεβούνε γιατί οι seekers δεν έχουν blocks. Τώρα βλέπω ένα πάγο, ο οποίος πάγος κυνηγέται από ένα seeker. Ρε, οι άλλοι δεν μπορούν να γκλιτσάρουν να βγουν έξω. Μακάρι να μπορούσαμε να βγούμε έξω από το... έξω από το map, ρε. Αυτοί τώρα κάνουν κύκλους γύρω-γύρω από το map. Εν τω μεταξύ ένας... όχι ένας. Πού το ξέρεις? Ξέρεις πώς φορές να έχω γλιτώσει έτσι? Νικήσαμε, ρε. 7, 6, 5, 4. Πήρα 80 tokens. Πόσα tokens έχεις? Χαχα, loser. Στο ίδιο. Όχι, Σωτήρη. Πάμε στον ακριβώς... ...74. Πού είσαι? Ω, Σωτήρης, my friend from Africa. Της αρέσει το skin, εγώ το έχω φτιάξει. Περίμενε λίγο, /v / θα μπούμε /v Lotus /v2.
Γράψε και εσύ /β2. Γράφ' το ρε. Όχι, όχι έτσι. Έτσι όπως το γράφω εγώ στο chat. Όχι, με τελεία. Μπροστά. Για να το δουν και οι άλλοι, για να το ψηφίσουν χαμένε. Ευχαριστώ. Γράφει εσύ τώρα. Μία εγώ, μία εσύ. Γαμώ. Εντάξει, μην κάνεις άλλο. Πάμε στο Lotus. Το αγαπημένο μου ξέρεις ποιο είναι? Το hotel. Ξέρεις γιατί? Harvest. Τι, what? Ναι. Τι, εσύ τι βλέπεις τώρα επάνω μου? Εγώ το έχω φτιάξει το σκηνό, όλο μόναχος. Καλά και το βίντεο είναι 10 λεπτά και 39 και 40 και 41, 42. Δεν ξέρω. Περιμένουμε τώρα στο hide and seek όπως το βλέπετε όλοι σας. Και μάλλον λέμε να βγούμε έξω, Σωτήρη βγαίνουμε έξω. Θα σου πω και σε ποιοι θα πούμε. Θα πάμε... Δεν μπορείς να με δεις. Όχι, Σωτήρη, ξέρεις σε ποιο θα μπούμε? Στο Hide 58. Στο Hide 58 ακριβώς από πάνω είναι που κάνει restarting. Πάτα. Ακριβώς από πάνω το κάνει ένα restarting. Πάνα συνέχεια εκεί. 53. Περιμένεις μέχρι να τελειώσει. Πόσα tokens έχεις? Πάτα το slime ball. Σωτήρη, πόσα tokens έχεις? Πόσα tokens έχεις? 535. Και μην πεις τίποτα, γιατί έχω τόσα λίγα. Κανονικά είχα κάπου στα 1000 κάτι, 2000 κάπου εκεί. Και τα ξόδεψα για να πάρω τα leaves. Τα leaves είναι αγορασμένα. Καλά, άστο το height 53. Πάμε. Το βρήκα, μπέκα. Έχει hotel! Σωτήρη, /v3. Τι! What? 6. Μόνο. Τι μισή στο hotel.
What? Μου έκανε kick. Βγες. Σωτήρη, βγες. Μπαίνουμε σ' άλλο. Πάμε στο vote. Στο join. Βλάκας είσαι πολύ χαμένος. Δεν θα το έκανες θέση σου. Γιατί δεν πήρες σαν και εμένα leaves, χαμένε. Και πλήρωσες 2.000 tokens. Άμα πήρες το enchanted table, αυτό πλήρωσες. Α, εντάξει. Τα leaves είναι 1.000 tokens και είναι... Ξέρεις που θα πάμε? Σε ποιο? Δεν ξέρω. Αυτό ακριβώς ήμουν κι εγώ απέναντι. Όχι, όχι το... Όχι, όχι, 4. Πέντε votes. Το diamond block μπορεί να γίνει και emerald block και iron block. Και πάλι τα enchantable είναι μοναχικά blocks και δεν τα ελέγχουν πολύ. Πού θα κρυφτούμε αυτή τη φορά, θα με ακολουθήσεις. Εγώ έχω πάρει τα leaves. Έχει πολλά. Ναι, τα πλήρωσα. Τα leaves. Ω, καλά. Σε αυτό εδώ το map είμαστε. Jukebox. Βέρεσα ένα μέρος και κρύψου. Εγώ δεν ξέρω πού να κρυφτώ. Εγώ γκλιτσάρω. Να ανεβώ ψηλά. Και τι σου έκανε? Σε βάρεσε? Εγώ ψάχνω για πού να κρυφτώ τώρα. Έχει Ναι ρε, κάνα πατάτα. Θα πάω ρε. Εγώ ξέρεις που είμαι. Περίμενε λίγο. Βρήκα μέρος για εμένα. Στο δωμάτιο.
Όχι, σε παρακαλώ. Τι? Δεν έχεις με τον Node, δεν δουλεύει. Καλά, εγώ τώρα έχω ανέβει σε blocks. Εγώ, πού είσαι? Είσαι loser, εκεί που είμαι δεν πρόκειται να με πιάσεις. Βλάκα είναι το... Καλά, εδώ κυρίες και κύριοι σταματάμε το βίντεο γιατί έχει καταλήξει 20 λεπτά. Θα βαριέστε να το βλέπετε και γεια σας.